Καταρχήν είναι πάντα χαρά μας να βρισκόμαστε στην Πάτρα, στο Δημαρχιακό Μέγαρο, να συναντάμε τον Δήμαρχο του Κώστα του Μελετήδη και στο Δημοτικό Συμβούλιο της Πάτρας που κάνει μια πραγματικά τεράστια δουλειά παρά τις δυσκολίες που περνάει η τοπική διοίκηση και η Δήμη λόγω των ελλείψεων σε χρηματοδότηση, σε πόρους που έχει ανάγκη, παρότι δίνει συνέχεια η κεντρική εξουσία συνεχώς αρμοδιότητες. Εν τούτης υπάρχει λήψη χρηματοδότηση, λείπει προσωπικό με ευθύνη της κεντρικής εξουσίας και από αυτή την άποψη το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας θα παλέψει αυτά τα ζητήματα και στη Βουλή και παντού, έτσι ώστε να μπορέσουμε να ενισχυθεί, γιατί ο Δήμος Πάτρας είναι ένας Δήμος μεγάλος, με πολλά ζητήματα που θα πρέπει να προωθηθούν άμεσα για το συμφέρον του λαού της Πάτρας. Ο Δήμαρχος της Πάτρας και η πλειοψηφία του Δημοτικού Συμβούλιου, το Δημοτικό Συμβούλιο κάνει μια πραγματικά τεράστια δουλειά. Θεωρούμε ότι έχει ένα πάρα πολύ σημαντικό έργο σε όλους τους τομείς, ιδιαίτερα στη στήριξη των λαϊκών οικογενειών, των φτωχών ανθρώπων της Πάτρας, των ανέργων, των εργαζομένων, των αυτοαπασχολουμένων επαγγελματιών, των επιστημόνων, των παιδιών, της νεολαίας μας δηλαδή και των λαϊκών οικογενειών, και από αυτή τη σκοπιά είτε με τη μείωση των δημοτικών τελών, είτε με την απαλλαγή σε δημοτικά τέλη και στην υπερχρέωση που βρέθηκαν λόγω της οικονομικής κρίσης αλλά και λόγω της καραντίνας, του κορονοϊού κλπ. Της πανδημίας στα λαϊκά νοικοκυριά, η συμβολή του Δήμου της Πάτρας και οι αγωνιστικές κινητοποιήσεις είναι πάρα πολύ σημαντικές. Αν θέλετε, είναι φάρος και για όλη την Ελλάδα, δείχνουν το δρόμο και σε άλλους Δήμους. Το ακούμε, επειδή εγώ επισκέπτομαι και άλλους Δήμους και Δημοτικές Αρχές, να μας λένε πραγματικά έχουμε ως πρότυπο τη δουλειά που κάνει ο Δήμος Πάτρας και πολλές φορές εμπνεόμαστε και παίρνουμε παραδείγματα από τη δράση. Άρα ένα σημαντικό ζήτημα είναι η στήριξη των λαϊκών οικογενειών, που εμείς θα συνεχίσουμε και ως ΚΚΕ να το κάνουμε και να ενισχύουμε τη δουλειά τους, του Δημάρχου και του Δήμου Πάτρας, και ταυτόχρονα διάφορα άλλα έργα που χρειάζονται να γίνουν και που θα πρέπει και με τις παρεμβάσεις μας ως κόμμα στη Βουλή, όπως είναι για παράδειγμα η πορεία του φυσικού αερίου, η ίδρυυση, το νερό που δεν πρέπει πάλι να το πληρώσουν τα λαϊκά νοικοκυριά και πρέπει να γίνουν έργα, όπως επίσης συντασσόμαστε με τον αγώνα που κάνει ο Δήμος, εδώ ο Δήμαρχος, για την υπογειοποίηση της υδροδρομικής γραμμής στην Πάτρα ή για την κατασκευή επιτέλους αυτού του δρόμου Καρμανιόλας, Πάτρας Πύργου, που πολλά θύματα έχουν πληρώσει όλα αυτά τα χρόνια, ο ελληνικός λαός και ο πατρινός λαός και η γειτονική νομή, και βεβαίως χωρίς να επιβαρυνθεί το λαϊκό εισόδημα με νέα διόδια ή με οτιδήποτε άλλο σε αυτή την κατεύθυνση. Σε όλους λοιπόν αυτούς τους αγώνες και σε άλλα που δεν έχω χρόνο τώρα να τα αναπτύξω, είτε για τη μόρφωση των παιδιών μας στην παιδεία, είτε για τον πολιτισμό, τον αθλητισμό, είτε για την προστασία του περιβάλλοντος και την αξιοποίηση του ελεύθερου χρόνου, που και εδώ έχει γίνει τεράστια δουλειά και με το παραλιακό μέτωπο, μια σειρά έργα που γίνονται και που θα γίνουν, και βεβαίως τη στήριξή μας την έχει και στους δρόμους του αγώνα και μέσα στη Βουλή, πιέζοντας, διεκδικώντας από την κεντρική εξουσία προς το συμφέρον όλου του λαού της Πάτρας.